Λοιπόν, πάμε να αναλύσουμε ένα πάρα πολύ γαμάτο ζήτημα, το οποίο απασχολεί πάρα πολύ την κοινωνία και πάρα πολλοί κόσμος κολλάει, μπλοκάρει ή δεν ξέρω και εγώ, ή τον φοβίζει πολλές φορές να το δει, να το καταλάβει, ή έχει πάρα πολλές απορίες σε σχέση με αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, το υπαρξιακό. Σε όλους θα μας πιάσουν σε κάποια φάση της ζωής μας όσο εξελίσσεται η ψυχή μας τα υπαρξιακά ζητήματα. Γιατί είμαι εδώ, γιατί υπάρχω, τι γίνεται. Πάρα πολλές απορίες θα κατακλείσουν την ψυχή. Το ότι έφτασε σε αυτές τις απορίες, μπράβο, συγχαρητήρια. Η ψυχή σου εξελίσσεται, ψηλώνει και θέλει να λάβει και άλλες πληροφορίες, ψηλώνει. Αυτό τι μας δείχνει? Ότι η ψυχή έχει έρθει για να λάβει πληροφορίες. Άρα έχει έρθει για να εξελιχθεί, για να μαθητεύσει. Ο λόγος που υπάρχεις εδώ και έχεις ενσαρκωθεί, που είσαι μια ψυχή η οποία έχει ενσαρκωθεί σε ένα σώμα και αλληλεπιδράς με τόσο κόσμο, χίλια δυο, και έχεις κατέβει εδώ, ζεις καταστάσεις, δρόμενα, δυσκολίες, χαρές, τα πάντα, όλα σε ένα βίο, είναι μία απλή λέξη. Έχεις έρθει για να εξελιχθείς. Έχεις έρθει έτσι ώστε η ψυχή σου μέσω του βίου σου να λάβει κάποια μαθήματα. Τι μαθήματα? Μαθήματα τα οποία είναι απαραίτητα σε σένα συγκεκριμένα και πρέπει εσύ να λάβεις και σου έρχονται με θεία σοφία, με θεία πρόνοια σε εσένα, έτσι ώστε να περάσεις κάποια σχολεία, να πάρεις κάποια μαθήματα εκπαίδευσης, έτσι ώστε η ψυχή σου να εξελιχθεί και να προχωρήσει. Και δεν έρχεσαι μία φορά εδώ, φεύγεις, έρχεσαι, μέχρι ότου να λάβεις όσο το δυνατόν περισσότερα μαθήματα, να εξελιχθεί η ψυχή σου και να φύγει να πάει σε άλλα πεδία. Μην το βαραίνουμε, μην το πάμε πιο βαριά, ας μείνουμε στο απλό. Στο υπαρξιακό ερώτημα το οποίο σου δημιουργείται και η ψυχή σου έχει μία απορία, δηλαδή κόπτεται η πορεία, η ομαλή ροή που υπάρχει στην ψυχή σου και θέτεται αυτή η απορία και σου λέει γιατί υπάρχω, γιατί είμαι εδώ, τι έχω έρθει να κάνω, είναι όλα νούσια? Φίλοι μου και φίλε μου, εδώ η ψυχή σου έχει κατέβει σε ένσταρκη κατάσταση με σκοπό να εξελιχθεί. Και δεν θα εξελιχθεί αν δεν λάβει βιωματικά κάποια μαθήματα που θα τα λάβει μέσω από ανθρώπινες συμπεριφορές, μέσω από καταστάσεις που θα περάσεις, και εσύ καλείσαι σε αυτές τις καταστάσεις και δρόμενα τα οποία σου έρχονται να τις αποδομήσεις, να τις καταλάβεις και εφόσον τις καταλάβεις να μπορέσεις και να τις αντιμετωπίσεις και να βγεις νικητής από αυτές. Και έτσι θα εξελιχθεί η ψυχή σου. Ο λόγος είναι η εξέλιξη και η μόρφωση της ψυχής. Να έρθει η ψυχή σου και να μορφωθεί, να αποκτήσει μορφή, να σφυριλατηθεί. Γι' αυτό έχεις έρθει. Αυτό είναι το υπαρξιακό. Τόσο απλά, χωρίς τίποτε άλλο περιττό. Πάνω σε αυτά χτίζονται όλα τα υπόλοιπα. Καλή ευδαιμονία, και αν όντως έχεις φτάσει σε τέτοιες απορίες, συγχαρητήρια. Η ψυχή σου εξελίσσεται και είναι σε μια πάρα πολύ ανωδική πορεία. Κάθε φορά που θα έρθει και θα μπλοκάρει σε κάποιες απορίες, θα έρχονται οι λύσεις και θα έρχονται οι απαντήσεις. Εφόσον μπλοκάρει, είναι το επίπεδο αυτό το οποίο πρέπει να ξεπεράσεις για να εξελιχθείς ακόμα περισσότερο και να πας παρακάτω στο επόμενο σχολείο εκπαίδευσης το οποίο θέλει να σε περάσει. Αυτά, καλή ευδαιμονία, να χαμογελάτε και να πολεμάτε με χαμόγελο, να μπαίνετε στις μάχες με χαμόγελο, γιατί έχουμε πάρα πολλές μπροστά μας. Αυτό.